Άντε πείτε με καν γύρω μαλάκι. Γιατί? Τι γιατί εκεί τώρα παίζουνε. Γεια σας, είμαι ο Γιώργος από το Pixel Y και σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμη unboxing. Μαζί μου έχω την κάρτα της AMD, την R7260X στα 2 GB με overclock edition. Τεχνικά χαρακτηριστικά δεν θυμάμαι. Πάντα σκονάκι δεν θα θυμάμαι. Πάμε να κάνουμε λοιπόν το unboxing. Έχουμε εδώ το κοπίδι μας. Δεν είναι κοπίδι. Κοπίδι είναι. Δεν είναι κοπίδι. Κοπίδι είναι. Ας σε δείξω άλλη μέρα το κοπίδι. Προχώρα. Έχω και καλύτερο. Πίσω από την κάμερα είναι ο Άγγελος, το σταθερό χέρι του καναλιού. Πιο σταθερό χέρι δεν έχω ξαναδεί. Τώρα τι τραβάει δεν ξέρω. Πάμε εδώ να τη βγάλουμε. Φαίνεται Άγγελε εδώ? Φαίνεται. Λίγο το κεφάλι σου, αλλά φαίνεται. Το κεφάλι, τι έγινε? Τι είπατε. Δεν έχει σημασία να φαίνομαι εγώ Άγγελε. Τότε να δώσω έμφαση στην κάρτα. Δώσε έμφαση, δώσε. Εδώ, έχετε. Εδώ. Έτοιμοι? Ναι. Γκαν. Κάνουμε μια πανοραμική λήψη. Κάνε πανοραμική. Λοιπόν, εδώ έχουμε το CD με τους drivers και ένα αυτοκολλητάκι που δεν θα το κολλήσω. Εδώ έχουμε ένα ακόμα χαρτάκι, δεν με νοιάζει. Sapphire Graphics Card, Quick Installation Guide, δεν με νοιάζει. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι είναι, διαφημιστικό λογικά δεν με νοιάζει. Stop! You must connect the board to computer power supply. Εντάξει, πρέπει να συνδέσουμε το ρεύμα. Ωραία. Τι έχουμε εδώ? Καλωδιάκι. Για δείξε στην κάμερα Γιώργο. Εδώ έχουμε ένα εξάπινο. Και αυτό εδώ λογικά είναι μετατροπέας. Ξέρω εγώ. Θα δω τι έχω. Δύο εξάπινα έχω στον υπολογιστή, περιμένω. Αυτό είναι ένα. Τι είναι βιδούλες? Όχι, είναι το τέτοιο. Είναι από παλιό σε καινούριο. Δεν ξέρω πως λέγονται αυτά. Το ένα πρέπει να είναι DVI. Για δες το. Ωραία. Ήρθε η μεγάλη στιγμή. Ωραία. Και τώρα βγαίνει. Οπ. Νάτι. Ομορφούλα. Εδώ. Ωραία, ένα εξάπινο παίρνει. Τι τύχη. Για να δούμε. Εδώ, ένα εξάπινο καλωδιάκι. Ωραία, για γίνει και από κάτω. Από κάτω δεν έχει κάτι το περίεργο. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχει θύρα HDMI. Έχω κολλήσει, δεν θυμάμαι πως το λένε. Κάτι port. Πως γράφει ή δεν γράφει? Δεν γράφει, γι' αυτό δεν θυμάμαι. Είμαι προετοίμαστος. Και εδώ είναι άλλες δύο θύρες που δεν θα τις χρησιμοποιήσω. Εγώ θα χρησιμοποιήσω την HDMI τη θύρα. Στο επόμενο unboxing θα είμαστε πιο καλά προετοιμασμένοι. Ναι, είμαι πολύ προετοιμαστός τώρα. Δεν πειράζει. Πάμε να βγάλουμε τη ζελατίνα. Ας τη ζελατίνα μας, στο τέλος. Τι στο τέλος? Πώς θα τη βάλουμε με τη ζελατίνα? Έχεις δίκιο να τη βγάλει τη ζελατίνα. Εδώ έτσι. Είναι το χειρότερο unboxing που έχετε δει, το ξέρω. Είναι πρόχειρο. Το πρώτο ποιο ήταν? Το πρώτο είναι του Western Digital, Άγγελε. Ναι. Δεν το είδες? Ναι. Ναι, ήμουνα μαζί με τον αδερφό μου. Αλλά ο αδερφός μου σήμερα δεν είναι εδώ. Τι δεν κάνουμε? Δεν κάνουμε. Οπότε λοιπόν. Έχει μια ωραία υφή, έτσι. Εδώ είναι matte και δεν είναι glossy. Έτσι. Ναι. Έτσι, το έκανες στο πλάνο σου? Ναι. Τώρα λοιπόν πάμε να τη βάλουμε στην υπολογιστή, Άγγελε. Και δεν πάμε να τη βάλουμε στην υπολογιστή. Θα φύγουν μετά. Άρχισε το καλώδιο. Άρχισε το καλά. Λοιπόν, έχω βγάλει ήδη την παλιά, την κάρτα μου. Είχα την όχι ψέματα, βλακίες λέω. Την GT SEX σε Nvidia. Εδώ βλέπουμε τον υπολογιστή του Γιώργου. Ναι, είναι τετραετίας, μην το κοιτάτε έτσι. Δεν καταλαβαίνω και πολλά από ό,τι βλέπω. Γιατί δεν φαίνεται τίποτα. Να κάνουν περιηγήσει δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται. Προχώρα στην τοποθέτηση.
Λοιπόν, την έχω βγάλει ήδη την παλιά. Μας ενοχλούν τα χέρια σου, αλλά δεν πειράζει. Γιατί να κάνουμε. Την τοποθέτησες κιόλας ευθύριο. Την πατάμε εδώ, φυσικά. Αμάν, βίζες δεν έχουμε να δει. Δεν το βλέπουμε. Κουνιέται λίγο, δεν πειράζει. Έλα, Και συνδέουμε το εξάπινο το καλωδιάκι. Ποιο να συνδέσω, δηλαδή αυτό θα συνδέσω. Το εύκολο. Αυτό. Όπα. Μην τη χαλάσουμε. Εντάξει, μια χαρά είναι. Δεν είναι χαρά. Εντάξει, αφού δεν είναι μια χαρά. Τώρα όμως είναι μια χαρά. Και δύο τρομάρες, Άγγελ. Λοιπόν, είναι στη θέση της. Τώρα δεν έχω... Έχω βίδες. Έχεις, αλλά προφανώς δεν είναι οι σωστές, έτσι. Δεν πειράζει. Τώρα θέλω μια βίδα εδώ για να μείνει σταθερή η κάρτα μας. Για να μην κουνιέται. Να μείνει στη θέση της. Είναι έτοιμη. Να ευχαριστήσουμε τους Gamers για τη συμβουλή. Γιατί τους ρώτησα και μου λένε «Α, αυτή θα πάρεις». Από την ανάποδα να βάλω. Ναι, ανάποδα μπαίνει. Εδώ λοιπόν. Εδώ θα το βάλω. Τώρα μπήκε σωστά. Λοιπόν. Δεν είναι αυτό. Νομίζω έχεις βάλει Τι έχω βάλει. λάθος βιδούλα. Όχι, σωστές είναι, κοντές δεν είναι. Ναι, κοντές είναι. Δεν έβαλε την κοντή. Δεν έβαλες την κοντή. Δεν πειράζει. Ναι, οπότε μπορείς να τη βγάλεις τη βίδα. Γιατί να την βάλω τη βίδα, ναι. Είδες το μάτι του ειδικού όλα τα πιάνει. Ναι, είναι μεγάλη. Όχι, δεν μπαίνει εκεί. Και εδώ μικρή είχε. Ναι. Καλά, σας μεγάλη μετά. Η μεγάλη είναι για το κουτί. Αυτή εδώ λοιπόν. Βάλει και από εδώ μία. Πού? Να είμαστε σίγουροι. Από εδώ. Mm. Να βάλουμε και από εδώ. Εδώ λοιπόν είναι κομπλέ. Εδώ αυτή. Έχουμε άλλη μικρή. Έχουμε άλλη μια μικρή. Ωραία. Άρα και δεν χάσαμε καμία. Ή και να χάνουμε τώρα μια λιγότερη. Να βάλουμε λοιπόν και το καπάκι. Προηγούμενη κάρτα γραφικών που είχα, για ένα περίεργο, το πω σωστά, ενώ είχε θύρα για HDMI καλώδιο, όταν το συνέδεα με το monitor δεν λειτουργούσε. Τι πάει να πει αυτό? Ότι ήταν ελαττωματή. Δεν πειράζει όμως, μια χαρά τα έβγαλε τα 4 χρονάκια της. 4 χρονάκια. 4 χρονάκια, τώρα αυτή θα την πάρει ο Άγγελος. Αν λειτουργήσει το δικό μου τον υπολογιστή. Αν λειτουργήσει το δικό μου τον υπολογιστή, γιατί είναι λίγο... Εκτός άμα το βάλω στον άλλο. Ποιο να? Θα βρω κανένα. Θα βρεις κανένα? Θα σου δώσουνε? Πού μπαίνει η ελβίδα? Να τη, δεν δουλεύεις. Εδώ. Δίπλα. Αυτή είναι για το τροφοδοτικό. Δίπλα. Αριστερά. Α, εδώ. Λείπει μια βίδα από το τροφοδοτικό. Δεν πειράζει μωρέ. Έλα μωρέ, θα βγάλαμε κανιά παραπάνω. Αυτά λοιπόν. Τώρα θα πάω να εγκαταστήσω τους drivers και θα τα πούμε σε λίγο. Τελειώσαμε λοιπόν και την εγκατάσταση των drivers. Η κάρτα μας λειτουργεί μια χαρά. Πάντα μου έβγαζε ένα προβληματάκι στο HDMI, αλλά μάλλον ευθύνεται η οθόνη. Τώρα το έχουμε DVI. Ναι, VGA. VGA. Ναι. Και επειδή δεν μου αρέσει να αφήνω μισές δουλειές στη μέση, θα μπω και θα δω τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Έψαξα και τα βρήκα λοιπόν τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Πάμε λοιπόν. Είναι 2 GB
μνήμη. Τύπος μνήμης είναι GDDR5 Crossfire. Ταχύτητα επεξεργαστής στα 1150 MHz. Ταχύτητα μνήμης στα 1600 MHz. Μέγιστη ανάλυση 4096 επί 2160 pixels. 128 bit memory bus. Αυτά, υποστηρίζει 3D. Και δεν κάνουμε το 3D. Έχει δύο συνδέσεις DVI, μία HDMI και ένα DisplayPort. Έτσι λέγεται λοιπόν, DisplayPort. Είχα κολλήσει εκείνη τη στιγμή και δεν θυμόμουν. Αυτά λοιπόν. Αυτή ήταν λοιπόν η κατάσταση της R7 260X. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Νάτος και Άγγελος. Ήρθα κι εγώ. Γεια σας. Γεια σας.